Ωραία, αν θα μπορούσατε να μας επαναλάβετε λίγο το όνομά σας και με τι ασχολείστε. Λοιπόν, λέγομαι Βαλεντίνα Παπαδημητράκη. Κάνω θέατρο για παιδιά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, με διάφορες ιδιότητες. Δηλαδή, είμαι ηθοποιός, είμαι σκηνοθέτης, είμαι θέατρο-παιδαγωγός. Τα τελευταία χρόνια γράφω κιόλας και επίσης είμαι και παραγωγός. Δηλαδή, κάνω την παραγωγή για να γίνει μια παράσταση. Και επίσης έχω κάνει πολλά χρόνια και ραδιόφωνο για παιδιά. Ωραία. Τι είναι αυτό που σας τράβηξε στο θέατρο, γενικά να ασχοληθείτε βασικά επαγγελματικά με αυτό? Ε, Όταν τελείωσα τις σπουδές μου το, το 1994, τελειώνοντας την δραματική σχολή, ονειρευόμουν να παίξω στο σινεμά. Αυτό ήθελα να κάνω. Και το επεδίωξα για κάποια χρόνια και είχα κάνει κάποια λίγα πράγματα. Στη συνέχεια έτυχε να... Καταρχήν είχα ξεκινήσει να δουλεύω ως θεατροπαιδαγωγός σε παιδικούς σταθμούς για κάποια χρόνια, έκανα θεατρικό παιχνίδι και παράλληλα δούλευα ως κλόουν σε παιδικά πάρτι, εκδηλώσεις κτλ. Μέσα από αυτό το κανάλι βρέθηκα σε μια ομάδα που κάνει θέατρο δρόμου. Τότε λεγόταν Θέατρο Δρόμου Σχολείο Γελοτοπιών, με επικεφαλής τον σκηνοθέτη Νίκο Χατζηπαπά. Μετά μετονομάστηκε σε Έλιξ. Εκεί λοιπόν εκπαιδεύτηκα στα ακροβατικά, τα ξυλοπόδαρα, τα ζογκλερικά κτλ. Και άρχισα να παίζω σε παραστάσεις δρόμου. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία περίοδος της ζωής μου. Ταξιδεύαμε πάρα πολύ. Ήμασταν συνέχεια στο δρόμο, γυρίσαμε όλη την Ελλάδα, κάναμε πολλά ταξίδια στο εξωτερικό, πήγαμε σε ευρωπαϊκά φεστιβάλ, βρέθηκα να παίζω μέχρι και στη Βομβάη. Βρέθηκα να παίζω μέχρι και στο Κάιρο, μπροστά στις πυραμίδες, με αυτή την ομάδα. Και η συνεργασία μου με τον Νίκο κράτησε περίπου μια δεκαετία. Ενώ παράλληλα συνέχιζα να κάνω και μικρές δικές μου παραγωγές. Ήταν οι πρώτες μου μικρές παραγωγές, με μικρά happenings που τα παρουσιάζαμε με διάφορες αφορμές. Ας πούμε, μια γκαλερί έκανε γένεια. Πηγαίναμε ένας ξυλοπόδαρος και δύο πεζοί, έτσι τους λέμε, αυτούς που δεν είναι στα ξυλοπόδαρα, και κάναμε μια μικρή δράση. Ενώ λοιπόν έχω αυτή την εμπειρία, αρχίζουν να με προσκαλούν ερασιτεχνικές θεατρικές ομάδες να τους αναλάβω ως σκηνοθέτης, να σκηνοθετήσω ένα έργο μαζί τους. Ήμουνα λοιπόν στην Παραμυθιά Θεσπρωτείας, όπου συνεργαζόμουν με τη Θεατό Παραμυθιάς, την τοπική ερασιτεχνική θεατρική ομάδα, σε ένα έργο του Ντάριο Φω. Όταν δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από μία θεία μου, η οποία ζούσε τότε στις Βρυξέλλες, και μου λέει: «Ρε εσύ Βαλεντίνα, έτυχε προχθές και βρέθηκα σε μια πλατεία και είχε μια παράσταση δρόμου και είχαν κάτι τύμπανα και κάτι κρουστά και λέγανε κάτι τραγούδια παραδοσιακά του τόπου τους και κάνανε και κάτι δρόμενα και ήταν πάρα πολύ ωραίο και σκεφτόμουν εσύ γιατί δεν κάνεις κάτι τέτοιο». Λοιπόν, και ξαφνικά κάνει κλικ το μυαλό μου και σκέφτομαι, θα βρω ένα λαϊκό ελληνικό παραμύθι, θα το συνδυάσω με παραδοσιακά τραγούδια, με ζωντανή μουσική και θα φτιάξω μια παράσταση που θα μπορεί να παιχτεί στο δρόμο, σε χώρο, σε θέατρο, σε πλατεία, οπουδήποτε. Έτσι λοιπόν, τόσο απλά και άμυαλα και άσκεφτα, ξεκίνησε η περιπέτειά μου με το θέατρο του Παπουτσιού πάνω στο δέντρο, που είναι το όνομα της ομάδας και της εταιρείας μου. Βρήκα πράγματι ένα λαϊκό ελληνικό παραμύθι σε διασκευή της Ζωής Βαλάση, λεγότανε «Ο Ζαχαράκης». Εκείνο τον καιρό είχα ξεκινήσει να γνωρίζω
τον πλούτο της λαϊκής ελληνικής παράδοσης. Συμμετείχα σε χορευτικά συγκροτήματα, μάθαινα χορούς από όλη την Ελλάδα. Παράλληλα, ο αδερφός μου είχε αρχίσει ως μουσικός να καταπιάνεται με αυτό το είδος μουσικής, οπότε ερχόντουσαν και από εκεί ερεθίσματα. Βρίσκω λοιπόν παραδοσιακά τραγούδια, τα κουμπώνω με το παραμύθι, κάνω μια μικρή διασκευή, μαζεύω συναδέλφους, φίλους, γνωστούς που είχα γνωρίσει, τον ένα στη μία ομάδα, τον άλλον στο άλλο σχολείο, τον άλλον εδώ, τον άλλον εκεί, και κάνω μια ομάδα 8 ανθρώπων, γι' αυτό λέω άσκεφτα, και ξεκινάμε και κάνουμε το Ζαχαράκι. Ήταν η πρώτη μας παράσταση, την οποία πρωτοπαρουσιάσαμε σε ένα μικρό φεστιβάλ που είχε οργανώσει μια μουσική σκηνή που λεγότανε τότε Φωνές. Μετά μετονομάστηκε σε Άλλη Όχθη και τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει καν. Είχαν οργανώσει λοιπόν ένα μικρό φεστιβαλάκι για το παραμύθι, το θέατρο και το κουκλοθέατρο. Θυμάμαι ότι συμμετείχε και ο Στάθης ο Μαρκόπουλος που παίζει φασουλί. Δεν θυμάμαι ποιοι άλλοι ήταν σε Πού εκείνο το ήταν αυτό φεστιβάλ. το φεστιβάλ, στην Αττική? Ναι, οι Φωνές ήταν. Τι περιοχή είναι εκεί, αριστερά από τη Βουλιαγμένης? Μπαίνεις αριστερά από τη Βουλιαγμένη, η Δάφνη, κάτι, μια τέτοια περιοχή. Μουσική σκηνή Φωνές ή Άλλη Όχθη. Ίσως το εντοπίσεις πιο εύκολα ως Άλλη Όχθη, που είναι νεότερο, αν θελήσεις να το ψάξεις. Είχε μια μικρή σκηνούλα και έπαιρνε, ξέρω εγώ, 40 θεατές, κάτι τέτοιο. Ήταν σαν μπουάτ και μια τέτοια ατμόσφαιρα είχε το μαγαζί. Κάνει λοιπόν εκεί την πρεμιέρα του ο Ζαχαράκης και ο κόσμος που ήρθε και το είδε μας λέει: «Ρε εσείς, αυτό είναι πολύ ωραίο να το πάτε σε σχολεία». Εγώ δεν είχα σκεφτεί ότι αυτό που κάνω μπορεί να απευθυνθεί σε παιδιά. Εγώ το έφτιαξα όπως μου άρεσε, όπως μπορούσα. Τότε ήμουν 27 χρονών, έτσι, όπως καταλάβαινα, όπως μου έβγαινε. Λοιπόν, και λέμε: ωραία, Μυρτώ, πες εσύ στο σχολείο σου. Ήμασταν όλοι και πιο πιτσιρίκια, οπότε είχαμε ακόμα επαφές με τα σχολεία μας. Και κάπως έτσι, μέσα σε εκείνη τη θεατρική περίοδο, το πήγαμε σε 4 σχολεία, ας πούμε. Μετά, παίρνοντας και το feedback από τους εκπαιδευτικούς, που μας λέγανε είναι εξαιρετικό, τότε δεν ήταν, μιλάμε για το 2001, δεν είχε διεισδύσει η ιδέα του ότι αυτό το υλικό από την λαϊκή ελληνική παράδοση μπορεί να μετασχηματιστεί σε θέατρο για παιδιά. Που τα επόμενα χρόνια ήταν κάτι που κυριάρχησε πάρα πολύ, ειδικά μετά και το Σκλαβί της Καλογεροπούλου. Οπότε ήταν κάτι πραγματικά πολύ πρωτότυπο. Δηλαδή να ανεβάζεις στη σκηνή γκάιντα και νταούλι και να λες ένα λαϊκό ελληνικό παραμύθι και να το δραματοποιείς και αυτό να είναι θέατρο για παιδιά. Οπότε ήταν εξαιρετικό το feedback από τους εκπαιδευτικούς και κάθομαι και σκέφτομαι και λέω, εάν τους έδινα την ευκαιρία να το δούνε οι εκπαιδευτικοί, μου φαίνεται απίθανο να μην με προσκαλούσαν στα σχολεία τους. Οπότε λέω, πρέπει να βρω ένα χώρο, ένα θέατρο, να παίζω εκεί κάθε Κυριακή, για να μπορώ να καλέσω εκπαιδευτικούς να γνωρίσουν τη δουλειά. Αρχίζω λοιπόν να ψάχνω για θέατρο. Τώρα άσχετη τελείως, έτσι. Δηλαδή δεν ήξερα, ούτε είχα κανένα να με συμβουλέψει πώς γίνεται αυτό, ποια είναι τα βήματα ή ποιον να συμβουλευτώ. Οπότε λέω, ποιον ξέρω που κάνει θέατρο για παιδιά? Ήξερα τον Φρανσίσκο Μπρίτο, μαριονετίστας, ο οποίος έπαιζε τότε στο θέατρο Επικολονό. Τον παίρνω λοιπόν τηλέφωνο και του λέω, Φρανσίσκο, θα μπορούσα να έρθω κι εγώ να παίζω στο θέατρο Επικολονό, αυτό και αυτό που κάνω? Μου λέει, ξέρεις, δεν γίνεται, γιατί στο θέατρο Επικολονό παίζω εγώ. Α, δεν γίνεται, οκ. Αλλά, μου λέει, το θέατρο Φούρνος, το οποίο τότε ήταν στις δόξες του, δηλαδή ήταν από τα πρώτα underground θέατρα της Αθήνας, που ήταν φοβερό και τρομερό να λες παίζω στο φούρνο. Δεν τολμούσα να διανοηθώ ότι μπορώ να παίξω στο φούρνο με μια νεοσύστατη ομάδα με θέατρο για παιδιά.
που ακόμα δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι είναι θέατρο για παιδιά αυτό που κάνω. Μου λέει, το Θέατρο Φούρνος οργανώνει ένα φεστιβάλ 24ωρο. Συγγνώμη, 48ωρο ήταν, όχι 24ωρο. Και όταν λέμε 48ωρο, εννοούμε 48 ώρες σερί, μέρα νύχτα. Λοιπόν, επικοινωνώ με το Θέατρο Φούρνος, το επιβεβαιώνω ότι πράγματι σκέψου ότι κάθε καλλιτέχνης ή κάθε ομάδα που πήρε μέρος σε αυτό το 48ωρο φεστιβάλ είχε δικαίωμα παράστασης 15 λεπτά, κάτι τέτοιο. Φαντάσου πόσες ομάδες πέρασαν για να γεμίσει 48 ώρες πρόγραμμα. Εμείς όντας 8 άτομα, επαναφέρω, είπα ασκεφτά στην αρχή, όπου ο καθένας φυσικά δούλευε κάπου αλλού. Η μια κοπέλα δούλευε σε ρεμπετάδικο και ξενυχτούσε, ο άλλος δούλευε σε γραφείο, η άλλη δούλευε delivery, η άλλη πήγαινε ακόμα λύκειο. Λοιπόν, η μόνη κοινή ώρα που είχαμε για να δώσουμε αυτό το τεταρτάκι στο φεστιβάλ του Φούρνου ήταν στις 4 τα ξημερώματα. Μπήκαμε λοιπόν με την Γκάιντα και τον Ταούλη στις 4 τα ξημερώματα σε ένα φούρνο όπου κρεμόντουσαν και από τους τοίχους οι θεατές και τους ξυπνήσαμε όλους. Λοιπόν, και μετά από μερικές μέρες που ολοκληρώθηκε το φεστιβάλ, με πήραν τηλέφωνο από το φούρνο και μου λένε, θα θέλατε να παίζετε το ζαχαράκι κάθε Κυριακή πρωί στο φούρνο? Και έτσι ξεκίνησε. Πράγματι λοιπόν, παίζοντας την παράσταση στο φούρνο κάθε Κυριακή, άρχισε να ανοίγει ένας κύκλος επαφών με σχολεία. Γιατί το να παίζει μια παράσταση στο φούρνο, ειδικά εκείνα τα χρόνια που ήταν πολύ λιγότερες παραστάσεις για παιδιά, δεν ήταν τόσο υπερβολικά πολλές όσο είναι τώρα, το να είναι καταχωρημένη στο Αθηνόραμα, το να μπορείς να προσκαλέσεις έναν εκπαιδευτικό να το δει, ήταν ένας τρόπος να ανοίξεις ένα δρόμο προς το κοινό. Και το ανοιχτό κοινό των οικογενειών, την Κυριακή στο θέατρο, αλλά και των οργανωμένων παραστάσεων σε σχολεία, μετά από συνεννόηση με τους εκπαιδευτικούς. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο μεγάλο βήμα του Θεάτρου του Παπουτσιού πάνω στο δέντρο. ίδια είναι μέσα στο θέμα που συζητήσατε τώρα. Για εσάς, το πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξε η δική σας παιδική και εφηβική ηλικία, αν κάτι έγινε μέσα σε αυτά τα χρόνια που συνέσφερε στην απόφαση της καλλιτεχνικής σας πορείας και της επαγγελματικής? Κοίταξε, εγώ είμαι ιδιαίτερη περίπτωση γιατί είμαι από καλλιτεχνική οικογένεια. Δηλαδή και οι δύο μου γονείς είναι σκηνοθέτες, όχι στο θέατρο βέβαια, στο ντοκιμαντέρ. Οπότε ήμουνα σε ένα καλλιτεχνικό περιβάλλον πάντα. Έπαιξα, συμμετείχα στις πρώτες μου ταινίες σε ηλικία 12 χρονών. Παρακολουθούσα τη διαδικασία του μοντάζ και μάλιστα το παραδοσιακό μοντάζ με τη μουβιόλα. Η μουβιόλα είναι ένα τεράστιο μηχάνημα, σαν ένα μεγάλο τραπέζι, πάνω στο οποίο γινόταν η διαδικασία του μοντάζ σε φιλμ, όπου το έκοβες με μαχαιράκι, υπήρχε ένας κόφτης, το έκοβες, το κόλλαγες με σιλοτέιπ, το βλέπες μετά στην οθόνη, δεν σου άρεσε, το ξανάκοβες, το ξανακόλλαγες. Είχα παρακολουθήσει γυρίσματα από πολύ μικρή. Ο πατέρας μου, θυμάμαι, μας έπαιρνε με τον αδερφό μου και μας πήγαινε στην ΕΡΤ να δούμε, μας έβαζε στο πλατό να δούμε πώς βγαίνουν οι ειδήσεις, τα video wall, τα green box, τα δελτία καιρού, όλα αυτά. Ήμουνα πολύ εξοικειωμένη με όλο αυτό και κάπως ήταν μια φυσική ροή αυτό το πράγμα. Από μικρή μάζευα φίλους και παιδιά της γειτονιάς και έστεινα θειάσους και κάναμε παραστάσεις και δαχτυλογραφούσα στη γραφομηχανή της μάνας μου μικρά φυλάδια που τα βάζαμε στους ιαλοκαθαριστήρες των αυτοκινήτων, περιμένοντας ότι θα έρθει το κοινό στο σπίτι να μας δει.
Ναι, ήταν κάπως προδιαγεγραμμένα τα πράγματα. Αυτό στο οποίο στράφηκα εγώ, που ξέφυγα, ας πούμε, το πρώτο ήταν ότι έφυγα από το σινεμά και πήγα στο θέατρο, και από εκεί έφυγα από το θέατρο και πήγα στο θέατρο για παιδιά. Βέβαια, επιστρέφω τελικά τώρα και στο θέατρο των ενηλίκων, μέσα από άλλη διαδρομή. Αλλά αυτό, ναι, δεν ήταν εξ αρχής. Αυτό νομίζω ήταν μια δική μου εσωτερική ανάγκη να φροντίσω εμένα ως παιδί, φροντίζοντας τα παιδιά των άλλων. Πιστεύετε ότι το πώς αντιμετωπίζουμε και τα παιδιά και οι ενήλικες την τέχνη αλλάζει με την πάροδο των χρόνων, όταν δηλαδή όσο περνάνε τα χρόνια αλλάζει ο τρόπος που βλέπουμε την τέχνη? Αν αλλάζει ο τρόπος που βλέπουμε την τέχνη. Γιατί τώρα εγώ βασικά πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει πάρα πολύ εμπορικοποίηση όλων των τεχνών του τύπου εικαστικά, μουσική, μέχρι και ο χορός και το θέατρο δηλαδή, και το πώς προβάλλονται δηλαδή έχει να κάνει και αυτό με χρήματα και τέτοια. Πιστεύετε ότι έχει αλλάξει τον τρόπο, αυτό το πράγμα το συγκεκριμένο, το ότι έχει αλλάξει τον τρόπο που βλέπουν οι άνθρωποι την τέχνη? Το κοινό εννοείς? Και το κοινό, αλλά ναι, το κοινό. Κοίταξε, τώρα είναι δύσκολο να απαντήσω ακριβώς αυτό που με ρωτάς. Θα σου πω διάφορες σκέψεις γύρω-γύρω από αυτό που έχω κάνει. Πράγματι υπάρχει μια έντονη εμπορευματοποίηση. Έχει μπει πολύ στο παιχνίδι το κομμάτι του marketing, το πώς ένα πολιτιστικό προϊόν το πακετάρεις για να το πουλήσεις. Πολλές φορές η παρουσίαση και το marketing μιας παράστασης, τα γραφιστικά, οι φωτογραφίες, το βίντεο, το κείμενο παρουσίασης, πολλές φορές ξεπερνά σε ποιότητα την ίδια την παράσταση, το ίδιο το έργο. Δηλαδή βλέπεις ότι το έχει αναλάβει ένας επαγγελματίας του είδους αυτού, του marketing, να το στήσει αυτό το πράγμα. Όμως το καλλιτεχνικό έργο δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που υπόσχεται το marketing, όπως συμβαίνει με πάρα πολλά προϊόντα. Πιστεύω ότι έχει λιγάκι, ως προς το θέατρο για παιδιά, νιώθω ότι γίνεται μια μετατόπιση του ενδιαφέροντος ως προς πιο γκλάμουρους πράγματα, υπερπαραγωγές, πολλοί ηθοποιοί, πολύ μεγάλη παραγωγή, κοστούμια, σκηνικά πράγματα, εις βάρος του περιεχομένου και της ουσίας, πολλές φορές. Ωστόσο, πιστεύω ότι υπάρχει μια μερίδα του κοινού που αναζητά πιο ουσιαστικά πράγματα και πιο ουσιαστικές εμπειρίες να προσφέρει στα παιδιά της. Η πληθώρα των παραστάσεων δυσκολεύει πάρα πολύ τους ανθρώπους να επιλέξουν. Πιστεύω ότι χρειάζεται εκπαίδευση το κοινό, όπως και η εκπαιδευτική, ως προς το ποια είναι τα κριτήρια για να επιλέξω μια παράσταση. Και επίσης κάτι άλλο που με έχει προβληματίσει τον τελευταίο καιρό, γιατί είχα χρόνια να παίξω σε θέατρο για κοινό. Είχα να παίξω από το 2012 περίπου και έπαιξα πέρσι και φέτος ξανά. Όλο αυτό το πράγμα που γίνεται με την προπόληση των εισιτηρίων έχει επίσης έναν περίεργο... Γίνεται κάτι περίεργο και με αυτό. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω πώς και γιατί ένας άνθρωπος που έχει ένα παιδί 3-4 χρονών να προαγοράσει τα εισιτήριά του 5 μέρες πριν, 2 εβδομάδες πριν.
Νιώθω ότι χάνεται ο αυθορμητισμός, χάνεται η διάθεση της στιγμής. Ξυπνήσαμε Κυριακή πρωί, τι να κάνουμε, πάμε ένα θεατράκι. Δηλαδή, γιατί πρέπει να το έχεις προγραμματίσει, γιατί πρέπει να υποβάλεις τον εαυτό σου και το παιδί σου σε ένα πρόγραμμα και την Κυριακή. Δεν φτάνει το πρόγραμμα όλης της εβδομάδας. Μπαίνει ένα στιλιζάρισμα, ακόμα και σε αυτό, στη διαδικασία του πηγαίνω στο θέατρο. Επίσης, χάνεται και μια ευκαιρία για ανθρώπινη επαφή. Παλιότερα έπαιρνες τηλέφωνο το Σάββατο το απόγευμα, την Κυριακή το πρωί. Γεια σας, υπάρχουν 2 θέσεις, ερχόμαστε. Τώρα μπαίνεις στη ΜΟΡ και το κάνεις ηλεκτρονικά και πληρώνεις και τα βατζιλίκι στη ΜΟΡ. Γιατί, τι χρειάζεται αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω αν σε κάλυψα. Εγώ να κάνω μία μικρή εδώ πέρα. Έχουμε ακόμα 4 λεπτάκια, υπάρχει προς να κλείσει. Οπότε μετά θα ξαναμπούμε στο ίδιο link, επειδή δεν πληρώνω τη Zoom Okay. εγώ. Και πάνω σε αυτό δεν ξέρω αν θα προλάβουμε τώρα εδώ ή μετά. Εγώ θα ήθελα λίγο να αναφερθούμε και στο αν πιστεύεις ότι υπάρχει ένα κενό στα θεάματα, στο θέατρο για εφήβους και νέους. Επειδή ακριβώς ξέρω ότι ασχολείσαι και εσύ με θέατρο για παιδιά και γνωρίζεις το πόσο μεγάλα, προς την πληθώρα τέλος πάντων των θεαμάτων που υπάρχουν για αυτές τις ηλικίες. Κατά πόσο πιστεύεις ή εσύ έχεις συνεργαστεί, αν έχεις κάνει κάτι για νέους εφήβους και αυτό, κατά πόσο πιστεύεις ότι υπάρχει κάποιο κενό σε αυτό το κομμάτι. Ναι, θες κάτι να προσθέσεις αυτό που ρώτησα, Δέστηνα, εσύ πριν... Σε αυτό που ρωτήσατε, όχι. Ναι, εσύ πιστεύεις πως άμεσο κοινό, ότι δεν υπάρχουν τόσες πολλές παραστάσεις που απευθύνονται στις δικές σου ηλικίες. Να σας πω την αλήθεια, έτυχε αυτή τη χρονιά μετά το καλοκαίρι, επειδή έχω μια καθηγήτρια της έκθεσης η οποία θέλει να μου δώσει τέτοια πολιτιστικά ή πολιτισμικά είναι τώρα, δεν ξέρω, ερεθίσματα. Με έχει πάει σε πάρα πολλές παραστάσεις και έχω δει, ας πούμε, αυτή την περίοδο από το Σεπτέμβριο μέχρι τώρα έχω δει 5-6 παραστάσεις. Οπότε, νομίζω ότι έχει να κάνει πολύ με το πώς ψάχνεις, με πώς ενημερώνεσαι, αλλά ισχύει ότι κάποιες παραστάσεις για να τις παρακολουθήσει ένας έφηβος, πολλές φορές είναι δύσκολες, πολλές φορές είναι βαρετές για αυτούς, δεν τα πολύ καταλαβαίνουν, δεν τα πολύ νιώθουν, ενώ πιστεύω ότι το θέατρο πρέπει να δημιουργεί στον θεατή αυτά τα συναισθήματα, το να το καταλαβαίνεις αυτό που βλέπεις. Αυτό. Τέτοιο κενό υπάρχει, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές παραστάσεις που αν και απευθύνονται σε εφήβους, δεν είναι τόσο φτιαγμένες για αυτούς. Αυτές οι 5 που είδες ήταν για εφήβους φτιαγμένες? Δεν είμαι πολύ σίγουρη, γιατί ήταν, ας πούμε, ήταν κυρίως σε εφήβους, δεν νομίζω. Αναφερόταν και σε εφήβους, αλλά νομίζω ήταν λίγο πιο γενικό, αλλά όχι για παιδιά. Δηλαδή, ας πούμε, ξέρω εγώ, το μια αληθίβα που έλεγε και περιορισμό ηλικίας. Στο Λεωφορείο Νοπόθος, ποιο άλλο, το 1800-1004, που είναι, δηλαδή, όλα αυτά είναι δύσκολα να τα δούμε. Αυτές νομίζω είναι παραστάσεις για ενήλικες. Δεν ξέρω αν δεν είναι φτιαγμένες εξ ολοκλήρου για ένα εφηβικό κοινό, νεανικό κοινό. Είναι απλά παραστάσεις για ενήλικες που προφανώς, εντάξει, μπορεί να την παρακολουθήσει ένα παιδί, ξέρω εγώ, άνω των 15-16 χρονών, πιστεύω ότι. Αλλά εγώ πιο πολύ λέω για εστιασμένες παραστάσεις σε αυτό το κοινό. Αυτό δεν ξέρω αν Βαλτίνα έχει κάτι να προσθέσει πάνω σε αυτό. Είναι σίγουρα πολύ λιγότερες οι παραστάσεις που απευθύνονται σε εφήβους. Έχουν γίνει πολύ σημαντικές προσπάθειες. Η ομάδα For Frontal έχει κάνει πολύ ωραίες δουλειές. Η ομάδα της Σοφίας της Βιανοπούλου, στη Στέγη μετά που ήτανε. Είναι ένα πιο δύσκολο κοινό οι έφηβοι.
που νομίζω ότι δεν έχει εντός εισαγωγικών εξασφαλισμένο οικονομικό αντίκτυπο. Γι' αυτό δεν το προτιμούν οι ομάδες ή οι παραγωγοί, αν θέλεις. Επίσης, ακριβώς επειδή είναι στο μετέχμιο οι έφηβοι και μπορούν να δουν και ένα ενήλικο θέατρο, ναι, δεν ξέρω πραγματικά. Μετά και το σχολείο, δεν ξέρω αν ασχολείται με το να πάει τα παιδιά στο θέατρο. Μπαίνουν σε μια τροχιά χρησιμοφυρίας. Δηλαδή το μάθημα, το φροντιστήριο, οι εξετάσεις. Επίσης, στο γυμνάσιο και στο λύκειο, που δεν είναι πια ένας ο δάσκαλος, αλλά πολλοί, ένας σε κάθε αντικείμενο, ποιος από αυτούς θα πάρει την πρωτοβουλία, γιατί είναι μια δουλειά για τον εκπαιδευτικό, το να οργανώσει μια επίσκεψη. Να συνεννοηθεί, να στείλει σημειώματα, να πάρει έγκριση, να μαζέψει χρήματα, να πάρει την ευθύνη να τους μετακινήσει. Ποιος από τους εκπαιδευτικούς θα πάρει την ευθύνη? Δεν υπάρχει η σχέση που έχει ο εκπαιδευτικός στο δημοτικό με την τάξη του, που είναι αυτός ο δάσκαλος. Μπαίνουν οι ειδικότητες, αλλά είναι ο βασικός δάσκαλος. Έτσι, ένας φιλόλογος ή ένας μαθηματικός που μπαίνει κάποιες ώρες τη βδομάδα και εναλλάσσει πρόσωπα και τμήματα κάθε μέρα και κάθε εβδομάδα, δεν έχει την ίδια σχέση, ούτε την ίδια αίσθηση ευθύνης που θα κινητοποιούσε το θέλω αυτά τα παιδιά να τα πάω θέατρο. Οπότε είναι και αυτό που χαλαρώνει τη σχέση με το θέατρο. Συν η δυσκολία του κοινού, που είναι μεταβατικό, που κάθε παιδί έχει άλλη ταχύτητα, έχουν άλλη ταχύτητα τα αγόρια, άλλη ταχύτητα τα κορίτσια, έχουν άποψη, δύσκολο, δεν είναι απλό να τα πείσεις, θα πάμε να δούμε αυτό. Έχουν αμφισβήτηση, έχουν επιχειρήματα. Δεν μπορείς να το επιβάλλεις εντός εισαγωγικών, όπως το επιβάλλεις σε μια τάξη δημοτικού. Και μετά είναι το κομμάτι των γονιών, που οι γονείς δεν ξέρουν πού να πρωτοκοιτάξουν, τι να πρωτοσημαζέψουν για να πούνε ότι θα σε πάω θέατρο. Οπότε είναι πολλά τα κομμάτια που δυσκολεύουν το να φτάσει ο έφηβος στο θέατρο και επομένως να κινητοποιήσει τους καλλιτέχνες και τους παραγωγούς να φτιάξουν θέατρο για εφήβους. Τώρα, είναι λίγο περίεργη ερώτηση, αλλά επειδή ας πούμε οι έφηβοι λίγο παραμελούμε πολλές φορές τις τέχνες, εκτός αν, ξέρω εγώ, είναι αυτό στην οικογένειά μας ή κάποιος μας εμπνέει. Είναι σας εντυπωσιάζει, όχι σας εντυπωσιάζει, σας εκπλήσει περισσότερο όταν οι έφηβοι παρακολουθούν παραστάσεις ή όταν οι ίδιοι υποδίονται στις παραστάσεις? Δούλεψα στο ΔΠΘ Κρήτης με 2 ομάδες εφήβων στα πλαίσια των θεατρικών εργαστηρίων και ναι, με εντυπωσίασε το πόσο δοσμένη ήτανε, το πόσο δημιουργική ήτανε, το πόσο δεκτική, πόσο ανοιχτή σε πράγματα που πρότεινα, πόσο φέρνανε δικές τους προτάσεις, πόσο έμπαιναν στη διαδικασία του αυτοσχεδιασμού και της αλληλεπίδρασης με τους συμμαθητές τους ή με τα ερεθίσματα που τους πρότεινα. Ναι, ήταν εντυπωσιακό αυτό. Βέβαια, εκεί ήταν έφηβοι που είχαν επιλέξει την Κυριακή το πρωί, αντί να πάνε για καφέ ή αντί να χουζουρέψουνε, να έρθουν να κάνουν θέατρο. Όταν πάλι βρέθηκα με αφορμή κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα που έκανα σε γυμνάσιο και εκεί βρέθηκα σε ένα τμήμα όπως είναι, δηλαδή το τάδε τμήμα, το Γ1 του Δημοτικού Σχολείου τάδε έχει 25 παιδιά. Πάω εκεί. Δεν θέλαν όλα τα παιδιά. Οπότε πιστεύω ότι όταν το επιλέγει ο έφηβος, το κάνει με πάθος. Με τον ίδιο τρόπο θεωρώ ότι λειτουργεί και ως θεατής.
όταν πηγαίνει στο θέατρο. Ακόμα και αν δεν του αρέσει αυτό που θα δει, θα το παρακολουθήσει με ενδιαφέρον και θα κάνει κριτική και θα έχει επιχειρήματα και θα έχει προβληματισμούς, θα έχει σκέψεις, θα έχει αντίλογο. Οπότε, πού καταλήγουμε? Νομίζω δίνουμε ερεθίσματα και αφήνουμε να επιλέξουν. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Όπως και με κάθε δραστηριότητα. Δηλαδή, μπορείς να επιβάλλεις στον έφηβο ότι πρέπει να αθλείται ή ότι πρέπει να μάθει ένα μουσικό όργανο. Με τον ίδιο τρόπο δεν μπορείς να του επιβάλλεις και δεν θα έπρεπε να θέλεις να του επιβάλλεις να δει και θέατρο. Θα το δει αν θέλει. Θα διαβάσει ένα βιβλίο αν θέλει. Το θέμα είναι φτιάξε ένα βιβλίο, φτιάξε μια παράσταση που να του κεντρήσει το ενδιαφέρον. Και τότε, ναι, θα είναι εντυπωσιακός ο τρόπος που θα παρακολουθήσει. Νομίζω ότι είναι ωραίο αυτό για κλείσιμο. Δεν ξέρω αν κάτι άλλο θα έστι Όχι, με καλύψατε σε όλους τους τομείς. Αλλά Ωραία. ναι, σίγουρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ.